Ο Καρσλής λέει παίζει ωραίο και μεντζέ. Για πάμε να τον ακούσουμε λοιπόν. Γεια σου Παπανίκο! Καλώς και καλώς όρισες και καλώς για ποτέ έρθες. Καλώς και καλώς όρισες και καλώς για ποτέ έρθες. Το πρωί μείνασε και εσύ να τον έρθες. Καλώς βρήκα! Καλώς ορίσατε. Έλα εδώ, έχεις και τον ενισχυτή εκεί για μας, τον έβαλες τώρα. Ναι. Με αυτόν παίζεις. Έπαιζα στην τρίτη ηλικία στο σύλλογο. Α. Τώρα στην τρίτη ηλικία όλοι είναι το καπιάς λέμε. Το καπί. Ναι, το κάνω. Είπες ένα στίχο τώρα εδώ έτσι λίγο και μ' άρεσε που είπες. Χωρίς εμέ και γέντανε. Ραβώνας Ραβώνας Και χαράντας. και χαράντας. Εμέ Νικόλα λένε με κι ας είναι Ζαραφάντα, Ζαραφίδης, ναι. Χωρίς εμέ και ίντανε, Και ίντανε, ναι. Ραβώνας και Χαράντα. Δηλαδή έπαιζες στους γάμους και τις σαραβώνες. Έπαιζα. Πολλά χρόνια. Πρώτα από 14 χρόνια λίρα. Μετά στα 32 χρόνια μου πήρα κλαρίνο και μετά έπεσε μισηγόρδια της άλλης ώρα στα χέρια μου, θα με βάζει στο σπίτι και έφυγε. Μόνος μου έμαθα κλαρίνο, βγήκα με το κλαρίνο. Στη Γερμανία έπαιζα τράμς. Λύρο, κλαρίνο και τράμς στη Γερμανία έπαιζα. Εδώ τώρα στους Επτάμινους άλλη μουσική υπήρχαν, Όχι, υπήρχαν, εδώ είμαστε οι περισσότεροι πόντοι. Καρσλίδες. Καρσιλίδες, οι περισσότεροι. Εσύ, σας τώρα λέμε Κάρς, ο Κάρς είναι μισή Ελλάδα. Είναι Από μισή. ποιο χωριό του, από ποιο μέρος του Ο Κάρς. πατέρας μου καθ' γεννήθηκε στον Κάφκασο. Κάφκασο. Κάφκασο, στον Ναι. Κάφκασο. Μετά στο Κάρς, μετά από το Κάρς ήρθε Παύλη, κοίταξε στο πάνω Βατούμ, σε- από το Βατούμ. Καλέ σούς να έφταμε εδώ. Τη δουλειά μας σούς. Ήρθε μετά στο Τασκέν, από το Τασκέν ήρθαν εδώ το 22. Ήρθανε εκεί η Νούσα λέει που πήγε στο Μήλο τώρα. Ναι, εκεί. το πήραμε στο Μήλο τους χώρους και τα τραγούδια εκεί. Ναι. Μπράβο, εκεί ήταν ένα τσιφλί του Αλεξανδρίου. Τους βάλανε τους δικούς μας εκεί. Πριν το 22 αυτά. Το 22. Α. Τους βάλανε εκεί. Ναι. Τους χωνέψαν στο εκαπνομάγαζο. Από το νέο Σουλ, οι δικοί μας δεν ήξεραν ελληνικά κρούτς, μόνο ποντιακά μιλούσαν. Δεν είναι όπως τώρα ήρθαν οι Γιατί Ρωσοπόνοι. τα ποντιακά δεν είναι ελληνικά. Ναι, αλλά αυτοί δεν καταλάβαιναν. Άλλη γλώσσα είχαν. Εντόπιοι και τερνάκι που λέμε. Τερνάκες. Μπράβο. Τα τερνακοχώρια. Α, μπράβο. Λοιπόν, βαλθήκανε να χτυπήσουν τους δικούς τους να φύγουν από εκεί. Γιατί νόμιζαν αυτοί, μπήκαν εκεί πέρα ο Βενιζέλος θα τους πάρει και τα χωράφια. Α, Ναι, ή θα τους διώξουν. τι συγκινήθηκες. Ε, Γιατί συγκινήθηκες. Τι θυμήθηκες. Ανιστορείς τα παλαιά. ο πατέρας πρέπει να ζήσει. Αναστορείς τα παλαιά. Έκανε, θυμάμαι τον πατέρα μου, ο πατέρας είχε μια παράδοση. Ο πατέρας μου, ο παππούς του δηλαδή, του πατέρα μου ο παππούς, έπαιζε γαβάλ, γαβάλ ξύλινος αφροέρα, γαβάλ. Χαβάλ. Εγώ μόλις πήρα το κλαρίνο μόνος μου έμαθα και έχει ο πατέρα μου ένα γονάκι, Μιχάλ που του λέει, Μιχάλ τον είναι τον πατέρα και έτυχε ένα γάμο έπαιζα εδώ στο χωριό, αυτό το τάς που λέμε. Παίξτε λίγο μωρέ το τάς να τα ακούσουμε πως το παίζουν καλά.
με το κλαρίνο το έπαιζα Έτσι. και ο πατέρας μου Αυτό με το κλαρίνο παίζεται καλό, όχι με το κιμέντζι. έκλαψε γιατί ο πατέρα μου θυμήθηκε τον παππού του, σου λέει έμοιασε ένα εγγονό. Εγώ εγγονός του είμαι, δηλαδή του πατέρα του. Εγγονός έρχομαι. Ρίζα. Ναι, ρίζα, λέει. Παρά που λέει. Του λέει άφησε ένα αίμα ένας. Η Παναγία έκλαψε άντεα το παιδί μας. Η Παναγία έκλαψε άντεα το παιδί μας. Το Ιωνάζονται σε σταυρώνα, εσκευγενμένη πια. Το Ιωνάζονται σε σταυρώνα, εσκευγενμένη πια. Δεν είναι έτσι. Κοριτώματες να φυλώ, τα χίλιας να βοκουνε. Κοριτώματες να φυλώ, τα χίλιας να βοκουνε. Άτος ως το γυρότα σας.